Καλώς ήρθατε στο Bean to Cup Story. Σήμερα είμαι διπλά τυχερός. Πρώτον γιατί έχω μαζί μου την γλυκύτατη και πάντα χαμογελαστή Δήμητρα. Καλησπέρα. Και γιατί έχω τον ιστορικό καφέ Δρίτσας, τον παραδοσιακό ελληνικό, ο οποίος από το 1972 που ξεκίνησε ο αείμνηστος Γιώργος Δρίτσας με τη μυστική του συνταγή, την πέρασε στη δεύτερη γενιά τον γιο του που συνεχίζει την παράδοση με το μεράκι και την αγάπη του πατέρα του. Θα φτιάξουμε λοιπόν παραδοσιακό ελληνικό σε 3 εκδοχές. Έχω πάρει ένα πολύ ωραίο κατσαρολάκι για να σας δείξω πώς θα μπορέσετε να κάνετε χόβολι στο σπίτι, που πάρα πολλοί πιστεύουν ότι γίνεται καλύτερος ο καφές. Θα το δούμε στην πορεία. Ένα κλασικό μπρίκι, σαν αυτό που όλοι έχουν στο σπίτι, και να απομυθοποιήσουμε λίγο την απόδοση που μπορεί να έχει μια ηλεκτρική συσκευή. Για να φτάσουμε εκεί βέβαια θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ποιες είναι οι βασικές αρχές για να κάνουμε σωστό καφέ. Πρώτον, πώς τον φυλάμε. Εκεί που κάνουν οι περισσότεροι λάθος, και εδώ βεβαίως θα εκμεταλλευτώ την Δήμητρα, θα ανοίξω 3 διαφορετικές συσκευασίες για να μου πεις ποια μυρίζει καλύτερα. Ωραία. Θα κλείσεις τα μάτια σου με αυτό, γιατί δεν θέλω να επηρεαστείς από τη συσκευασία που θα βλέπεις. Λοιπόν, θα σου δώσω την πρώτη. Είσαι έτοιμη? Είμαι έτοιμη. Μην μου πεις αν μυρίζει πολύ λίγο, θέλω απλά να θυμάσαι. Ωραία. Η πρώτη. Η δεύτερη. Και θα πάμε και στην τρίτη. Τέλεια. Πώς φάνηκε? Ωραία. Ωραία εμπειρία. Πολύ. Για πες μου λοιπόν. Πιστεύω ότι πιο πολύ μύριζε ο πρώτος, έτσι μου φάνηκε. Μετά. Κάπως ο τρίτος Και μετά. και ο δεύτερος που έμεινε. Στα έχω με τη σειρά που στα έδωσα για να μην νομίζω ότι σε κοροϊδεύω. Ωραία. Ο πρώτος ήταν το μπολ. Το γυάλινο Που μύριζε μπολ περισσότερο. με το λάστιχο, το οποίο οι περισσότεροι, δεν ξέρω εσύ πώς φυλάς τον καφέ, νομίζουν ότι ο καφές έχει καλύτερη φύλαξη. Το δεύτερο ήταν ένα σακουλάκι που έχω ανοίξει από την Κυριακή, δηλαδή 4 μέρες ανοιχτό, και αυτό είναι 4 μέρες ανοιχτό, και σου έδωσα και ένα φρέσκο ανοιγμένο. Το τελευταίο που σου μύρισε δεύτερος έντες ήταν το φρέσκο ανοιγμένο. Αυτό λοιπόν που δεν γνωρίζουν οι περισσότεροι είναι ότι ο καφές με το οξυγόνο δεν θα πάει πολύ καλά. Που σημαίνει ότι αν πάρουμε ένα μπολ, βάλουμε μέσα τον καφέ μας, το οξυγόνο που μένει την ώρα που το κλείνουμε δημιουργεί τιτικότητα στα έλαια, δηλαδή τα κάνει υπτάμενα. Τρώει τα έλαια όσο καιρό τα έχουμε, και γι' αυτό την ώρα που το άνοιξα σου μύρισε πολύ έντονα. Τι σημαίνει μυρίζω πολύ έντονα? Γεύση που σιγά σιγά φεύγει. Άρα λοιπόν ο καφές φτωχαίνει και εσύ θεωρείς ότι τον φυλάς σωστά. Το ιδανικό, όπως είχα κάνει, είναι να το κλείσουμε αφού ανοίξουμε τη σακούλα και με ένα λάστιχο να το ασφαλίσουμε. Σε ένα ντουλάπι, μακριά από φως, μακριά από ζέστη. Άρα λοιπόν το μπολ καλό είναι να αποφεύγεται. Μην μου μαρτυρήσεις που το φυλάς, αλλά θα το διορθώσεις. Στο δοχείο. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα φρέσκο ανοιγμένο καφέ, γιατί θέλω να νιώσεις έτσι όλα τα αρώματα. Ο καφές πρέπει να μυρίζει την ώρα που τον καβουρντίζουμε, την ώρα που τον αλέθουμε και την ώρα που τον φτιάχνουμε. Όχι την ώρα που ανοίγουμε τη συσκευασία. Αν μυρίζει την ώρα που ανοίγουμε τη συσκευασία, φεύγει όλη η γεύση. Άρα λοιπόν χάνουμε από το φλιτζάνι μας. Όπως λοιπόν σου είπα και στην αρχή, θα φτιάξουμε 3 διαφορετικές παρασκευές. Τι θα κάνουμε λοιπόν στη χόβολη? Εδώ μέσα έχει άμμο, όπως έχει και μια επαγγελματική χόβολη. Δεν είναι όμως άμμο. Η χόβολη, μου είπε ο φίλος μου ο Γιάννης ο Διακουμάκος που κατασκευάζει χόβολες, ότι παίρνει την άμμο, την πλένει, να φύγει η αλμύρα γιατί τρώει όλα τα σκεύη.
Και αφού την πλύνει τη στεγνώνει και βάζει μέσα σμύριγδα και βοηθάει την αγωγημότητα του υλικού για να ζεστάνει γρήγορα το μπρίκι. Αυτό είναι ρητίνη. Θα βάλω λοιπόν μέσα ένα μπρίκι παραδοσιακό μπρούτζινο για να είναι και όμορφο σετάκι. Και η δεύτερη συνθήκη που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο μετά τη φύλαξη είναι η ποιότητα του νερού. Κάτι το οποίο δυστυχώς οι περισσότεροι αγνοείτε. Βάζετε νερό από τη βρύση, ό,τι θερμοκρασία να είναι, όσο χλώριο να είναι, και αν έχει πολύ χλώριο μετά από μία βροχόπτωση χαλάει το αποτέλεσμα του καφέ. Τον καφέ μας, για να τον πετύχουμε, όπως έλεγε η παλιά γενιά, δεν τον πέτυχα σήμερα ή τον πέτυχα σήμερα, δεν είναι στόχος ο καφές να τον πετύχουμε με βελάκια, είναι μια συνταγή και πρέπει να κρατάμε πάντα τις ίδιες συνθήκες. Πώς μπορούμε να πετύχουμε τις ίδιες συνθήκες? Έχουμε μια κανάτα που φιλτράρει το νερό, είτε έχει χλώριο είτε δεν έχει χλώριο. Μετράμε βεβαίως την ποσότητα και το βάζουμε στο μπρίκι. Με το ίδιο νερό θα φτιάξουμε όλες τις παρασκευές. Αφού βάλουμε την ποσότητα του νερού, πρέπει να βάλουμε την ποσότητα του καφέ. Άλλο ένα λάθος που κάνουν οι περισσότεροι, χρησιμοποιούν κουτάλι. Το κουτάλι είναι για να φάμε γρανίτα, για να φάμε πάστα. Δεν είναι για να ανακατεύουμε, ούτε για να μεζουροποιούμε, γιατί αν σου πω μία κουταλιά καφέ, και αυτό μία κουταλιά είναι. Και αυτό μία κουταλιά είναι. Αλλά δεν είναι ίδια ποσότητα. Και αυτό για κάποιους μερακλείδες πάλι μία κουταλιά είναι. Για ποιον είναι η κουταλιά λοιπόν? Υπάρχουν μεζούρες στα περισσότερα καταστήματα οικιακών ειδών. Το καλύτερο λοιπόν είναι να βάζουμε μία μεζούρα, γιατί έτσι βάζουμε πάντα το ίδιο. Γι' αυτό το φλιτζανάκι που μας έχει δώσει η εταιρεία Δρίτσα θα βάλουμε 2 μεζουρίτσες. Και πάμε στην τελευταία συνθήκη. Με το ίδιο κουταλάκι λοιπόν που οι περισσότεροι βάζετε καφέ, ανακατεύετε. Το κουτάλι δεν ανακατεύει. Αυτό ανακατεύει. Το οποίο είναι ένα αξεσουάρ που θα έπρεπε οι μερακλείδες να έχουν στο σπίτι τους και να ανακατεύουν τα υλικά. Ανακατεύουμε πριν αρχίσει ο βρασμός ή κατά την πορεία. Αυτό είναι, δεν θα αλλάξει πάρα πολύ την ποιότητα, αλλά μπορεί να σε καίει. Οπότε είναι προτιμότερο, ιδίως στην εστία, δηλαδή στο γκαζάκι, αν χρησιμοποιείς γκαζάκι, να αποφεύγεις να πλησιάζεις κοντά. Αυτό που θα πρέπει να προσέξουν όποιοι προσπαθήσουν να προσομοιώσουν αυτή την εφαρμογή είναι ότι ο ρίχαλκος που είναι κατασκευασμένο αυτό καίει και θέλει προσοχή πώς θα το πιάσεις. Σε αντίθεση, τα μπρίκια τα σύγχρονα έχουν μια λαβή η οποία σε προστατεύει. Αυτό λοιπόν θέλει λίγο προσοχή αν το κάνετε στο σπίτι, έτσι ώστε να μην καείτε.